Η Αθήνα είναι μία από τις πιο πυκνοκατοικημένες πόλεις της Ευρώπης, με μόλις 2 με 2,5 τετραγωνικά μέτρα πρασίνου ανακάτοικο. Η έλλειψη αυτή κάνει το περιβάλλον αφιλόξενο. Αυξάνει τις θερμοκρασίες το καλοκαίρι, μειώνει τη σκίαση και επηρεάζει την ποιότητα του αέρα. Παράλληλα, επηρεάζει άμεσα την καθημερινότητα και την υγεία των πολιτών. Η εγκατάσταση μελισσών σε κομβικά σημεία της πόλης μπορεί να αποτελέσει σημαντικό βήμα βελτίωσης. Στην Demand, κάθε πρωτοβουλία ξεκινά με μία ερώτηση. Ποιο αποτύπωμα αφήνουμε στην πόλη? Οι μέλισσες ήταν η επιλογή μας, γιατί ενώνουν φροντίδα, συνέπεια και πραγματική επίδραση. Η βιωσιμότητα για εμάς είναι πράξη. Μικρές μελετημένες κινήσεις που αλλάζουν το χώρο γύρω μας. Οι μέλισσες δουλεύουν αθόρυβα, αλλά η επίδρασή τους είναι βαθιά. Είναι η απόδειξη ότι η πόλη μπορεί να αναπνέει ξανά. Επιλέξαμε ως μότο της δράσης μας το Be the Change, καθώς πιστεύουμε πως για να αλλάξει ο κόσμος γύρω μας πρέπει να γίνουμε πρώτα εμείς η αλλαγή. Οι μέλισσες είναι δείκτης υγείας του περιβάλλοντος, αφού δεν αντέχουν σε ρύπανση και χημικά. Η παρουσία τους θα ενισχύσει την περιβαλλοντική συνείδηση των κατοίκων και θα συμβάλλει σε μια πιο υπεύθυνη στάση απέναντι στη φύση. Συνεπώς, περισσότεροι χώροι πρασίνου, σε συνδυασμό με την παρουσία μελισσών, σημαίνουν καλύτερη ποιότητα ζωής, καθαρότερο περιβάλλον και μια Αθήνα πιο φιλική και ανθρώπινη. Εδώ, στην ταράτσα του Μινιών, ενός εμβληματικού κτηρίου που ξαναβρίσκει το ρόλο του μετά από 30 ολόκληρα χρόνια, φιλοξενούμε συμβολικά 30.000 μέλισσες. Φέρνουμε τις μέλισσες, φέρνουμε τη φύση στην καρδιά της Αθήνας. Οι μέλισσες αυτές θα γονιμοποιούν 171 εκατομμύρια λουλούδια ανά έτος, συμβάλλοντας στην ανάπτυξη των φυτών και των δέντρων της πόλης. Μια ταράτσα δεν είναι απλώς μια επίπεδη επιφάνεια. Είναι ένας καμβάς δυνατοτήτων που μπορεί να μεταμορφωθεί σε πράσινο ζωντανό χώρο. Με τον ίδιο τρόπο προσεγγίζουμε και εμείς τη βιωσιμότητα, ως ένα σύνολο πράξεων που ακόμα και αν δεν είναι ορατές, δημιουργούν διαρκές και ουσιαστικό αποτύπωμα. Όταν κοιτάς την πόλη από ψηλά, βλέπεις τις πληγές της, αλλά βλέπεις και τις δυνατότητές της. Στην Demand, επαναπροσδιορίζουμε το αστικό τοπίο. Δημιουργούμε σχέσεις με το χώρο, με το χρόνο, με τους ανθρώπους και το περιβάλλον.